Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Χριστός Ανέστη, θα το λέμε έτσι, μέχρι τελικής εσύ πτώσης. Εσύ έχεις τρελαθεί να το Χριστό. 40 μέρες θα το λέει το Χριστός Ανέστη. Εγώ το θα το λέει κάποτε και θα το λέω. Λοιπόν, όπως ξέρετε και σας έχουμε πει, και όσοι δεν ξέρετε και μπήκατε τώρα μέσα στη ζούγκλα, σας έχουμε πει ότι θα βγαίνουμε τρεις-τρεις πια. Ένα λάξ με άνδρα, με γυναίκα και ούτω καθεξής. Σήμερα λοιπόν, όπως βλέπετε και εσείς, φιλοξενούμε την κυρία Ευαγγελία Κουρουμπάκη, πήγα να πω, μπερδεύομαι και με τον Κουρουμπλή. Κατάλαβες. Κουρουμπάκη. Την κυρία Κουρουμπάκη, χανιώτισσα, και όχι μόνο, θα έλεγα ότι είναι πολυεθνική. Γεννήθηκε στη Γερμανία, σπούδασε στη Γερμανία, μετά ήρθε στην Ελλάδα, σπούδασε στην Ελλάδα, μένει στην Ελλάδα, είναι από τα Χανιά, έχει ρίζες και στα Γιάννενα. Είναι μια πολυπολιτισμική η καταγωγή της. Λοιπόν, τη φιλοξενούμε σήμερα. Θεωρούμε ότι είναι ένας άνθρωπος πολύ ενδιαφέρον, τουλάχιστον εμείς έτσι την είδαμε και πιστεύω ότι και εσείς θα τη δείτε. Γιατί σας είχαμε πει από την αρχή ότι ψάχνουμε ανθρώπους που δεν είναι πολύ προβαλλόμενοι, που δεν έχουν βγει πάρα πολλές φορές στην κάμερα και δεν τους γνωρίζετε. Και επειδή δυστυχώς, κυρία Κουρουμπάκη μου, καλημέρα κιόλας. Καλή σας μέρα. Καλημέρα. Καλημέρα, κυρία. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρίσκω. Και καλή επιτυχία να σας πω. Καλή επιτυχία στην αρχή. Πολύ. Ναι. Αν και είμαστε και γουρλίδες και πιστεύω ότι μπορεί και να βγείτε κιόλας. Γιατί όχι. Αν και έχετε και πολύ κόσμο κάτω, οι κριτικοί είναι και άνθρωποι οι οποίοι πραγματικά ψηφίζουν τους ανθρώπους που αγαπούν πολύ και από ό,τι έχω μάθει και εγώ έτσι πήρα κάποιες πληροφορίες, είστε και ιδιαίτερα αγαπητοί κάτω, όχι μόνο στα Χανιά, αλλά σε ολόκληρη την Κρήτη. Λοιπόν, αυτό είναι αμοιβαίο, επειδή τους αγαπάω κι εγώ, γι' αυτό. Ούτως ή άλλως σας έβγαλαν και βουλευτήνα. Ναι, έτσι. Δεν έχω παράπονο. Ωραία. Λοιπόν, αλλά αυτή τη στιγμή είστε εκτός Βουλής, ναι, βεβαίως στα όργανα, ανήκετε ευρωβουλευτικά θα έλεγα στην Ελιά, αλλά είσαστε Πασόκ. Ναι, θα το εξηγήσουμε λίγο. Για αυτό, να το εξηγήσουμε, κυρία, γιατί ο κόσμος έχει μπερδευτεί πια. Δεν ξέρει να σας λέει Πασόκ, να σας λέει Ελιά. Χρωστάμε εξήγηση, mm-hmm, λοιπόν. Το Πασόκ έχει κεντρική πολιτική επιτροπή, θεσμικό όργανο, mm-hmm, κάτω από τον πρόεδρό του. Και τον Δεκέμβριο του 2013 έγινε μία σύγκληση της Κεντρικής Επιτροπής και εκεί αποφασίστηκε ότι θα κατέβουν στις ευρωεκλογές σε δημοκρατική παράταξη. Τότε ήταν μία κίνηση οι 58. Mm-hmm. Οι 58 υπάρχουν μέσα στην Ελιά, δεν έχουν δικό τους όνομα. Mm-hmm. Εμφανίζονται όμως με πρόσωπα, υποψηφίους, mm-hmm, συνυποψηφίους μου. Που ανήκουν κυρίως στο Πασόκ. Στον κορμό του Πασόκ, οι 58. Να σας πω για παράδειγμα, οι 58 όλοι μαζί δεν είναι υποψήφοι, αλλά ο κύριος Μπίστης που προέρχεται, ναι, από τους 58 είναι. Έχει τα δικά του χαρακτηριστικά. Ναι. Έχει υπάρξει από αριστερός, ήρθε στο Πασόκ, έγινε υφυπουργός. Ναι, γιατί λίγο καταμαρτυρούν η αντιπολίτευση ότι είσαστε συνιστόσα σε μια μεγάλη, ας το πούμε, ομπρέλα. Ναι, και που λέγεται Ελιά. Αυτό που λέγεται μπορούσε Ελιά, ναι, να υπάρχει, θα μπορούσε να έχει νόημα και ουσία αυτό που λένε, εάν η Ελιά προϋπήρχε και ήταν όντως μεγάλη. Δεν ξέρουμε τι είναι η Ελιά. Mm-hmm. Θα το δούμε στα αποτελέσματα των ευρωεκλογών και θα κρίνουμε τότε. Σας λέω όμως ότι το ΠΑΣΟΚ έχει κεντρική επιτροπή και με απόφαση της κεντρικής επιτροπής κατεβαίνουμε έτσι. Παραμένουμε ο κεντρικός κορμός της Ελιάς. Και είμαστε, δεν θέλω να το λέω ότι όπως λένε συνιστόσα, αλλά ένα από τα τέσσερα μέρη όπως εμφανίζονται στο λογότυπο της Ελιάς, το mm-hmm, πρώτο και μεγαλύτερο σε αποδοχή, σε ποσοστά δημοσκοπικά και ιστορικά μεγαλύτερο κόμμα είναι το ΠΑΣΟΚ. Είπατε όμως ότι το αποτέλεσμα των ευρωεκλογών θα κρίνει τι γίνεται. Αυτό σημαίνει ότι αν βγάλετε έναν βουλευτή που είναι είτε από το ΠΑΣΟΚ είτε από την Ελιά, θα είναι και καθοριστικό για την πορεία. Ναι. Πρέπει να σας πω, κυρία Καρέρα, ότι τα υπόλοιπα τρία μέρη είναι ένα μέρος η Συμφωνία για τη Νέα Ελλάδα, ένα η Δυναμική Ελλάδα και ένα η Πρωτοβουλία Β. Εάν βγει κάποιος υποψήφιος, αυτά τα έχουμε διαχωρίσει και, mm-hmm, και έτσι αυτοπροσδιοριζόμαστε και στον κόσμο που mm-hmm απευθυνόμαστε. Ο καθένας υποψήφιος από πού προέρχεται. Γι' αυτό εγώ επιμένω και λέω το ΠΑΣΟΚ στην Ελιά είμαι εγώ και κάποιοι άλλοι. Είναι ο γραμματέας του ΠΑΣΟΚ υποψήφιος. Ναι, ο κύριος Ανδρουλάκης. Ναι, ναι. Δεν μπορεί να είναι ο κύριος Ανδρουλάκης Ελιά πρώτα. Είναι πρώτα ΠΑΣΟΚ, ναι, άμα τη εμφανίση του. Αυτό λέω, ότι όποιος εκλεγεί με τα χαρακτηριστικά του και από πού προέρχεται, δεν κρυβόμαστε, δεν γίναμε ξαφνικά Ελιά κάποιοι. Mm-hmm. Αυτοί που θέλουν να είναι και να λένε είμαι Ελιά, δικαίωμά τους. Μήπως αυτό είναι έτσι ένα τρίκ, θα λέγαμε, για να σωθεί το ΠΑΣΟΚ.
να σωθεί το Πασόκ. Με την ευρεία έννοια, καταλαβαίνετε, επειδή ποσοτικά είναι πολύ χαμηλά στις δημοσκοπήσεις. Ναι, αλλά οι άλλες κινήσεις είναι πολύ χαμηλότερα που ούτε καν βρίσκονται δηλαδή στις δημοσκοπήσεις. Ναι, είναι 0,1 και 1,1 κλπ. Επίσης, ναι, κυρία Θεοφάνου, το Πασόκ έχει μετρηθεί σε εκλογικό αποτέλεσμα, ναι, ενώ οι άλλες κινήσεις μόνο σε δημοσκοπικό, και αυτό είναι μια μεγάλη διαφορά. Ναι. Και γι' αυτό το ότι μάλλον το Πασόκ έδωσε χείρα βοηθείας για να αυτοί που φύγανε, γιατί κάποιοι από αυτούς είχαν φύγει από το Πασόκ. Φυσικά. Και, και κάποιοι και σήμερα είναι αντίπαλοι. Έχουν πάει στο ΣΥΡΙΖΑ, έτσι, στη ΔΙΜΑΡ κλπ. Απλώς λέω ότι επειδή έχει μπερδευτεί πάρα πολύ ο κόσμος, ακούγοντας ελιά, Πασόκ, ελιά, ποιος είναι, τι δεν είναι. Γι' αυτό λέω ότι μήπως είναι ένα τρίκ αυτό, για να δει την τρίκ, δύναμή του το Πασόκ στις ευρωεκλογές. Για να βαδίσει μετά ανάλογα και στις εθνικές. Αν θα ζητήσετε μετά αλλαγή αρχηγού στο κόμμα του Πασόκ. Αν δεν θα ζητήσετε, ναι, αν θα συνεχίσετε με τους παλιούς ή με τους καινούριους. Γιατί εδώ έχει μπλεχτεί και το παλιό με το καινούριο. Και ξέρετε, εγώ δεν το έχω καταλάβει. Θεοφάνους, αυτό θα ήταν τρίκ πραγματικά και κόλπο. Mm. Αν το ψηφοδέλτιο, η συγκρότηση του ψηφοδελτίου του Πασόκ, της Ελιάς, mm-hmm, γινόταν όπως παλιά με διορισμό τοποθέτηση. Αυτή τη στιγμή όμως έχουμε σταυρό. Ψήφο. Έχουμε ψήφο. Ναι. Εκείνη η ειδοποιώς διαφορά. Ναι. Θα πάει ο άλλος, όταν θα πάει ο ψηφοφόρος, ο Έλληνας πολίτης, να πάρει το ψηφοδέλτιο, θα διαβάσει ονόματα. Και πίσω από τα ονόματα. Θα έχει και τα χαρακτηριστικά πίσω, δηλαδή θα λέει. Δυστυχώς, όπως το είπατε κι εσείς, δεν έχουμε όλη ίση ευκαιρία να αναδείξουμε τα χαρακτηριστικά μας και τα ποιότητα που μπορεί να έχει ο καθένας για να κρύβει πίσω από εκείνη. Καλά, αυτό δεν σημαίνει ότι ο άλλος θα ψηφίσει με βάση το Ελιά ή το Πασόκ και όχι την εντοπιότητα, γιατί ενδεχομένως όλη η Κρήτη να ψηφίσει εσάς. Ναι, για να μην σημαίνει ότι ψηφίζουν το Πασόκ και την Ελιά. Έχουμε άλλους 6 υποψηφίους. Μπράβο, υπάρχει και πληθώρα υποψηφίων. Αυτό εννοείται. Σε όλα. Και στην τοπική αυτοδιοίκηση και στην περιφερειακή και σε ευρωεκλογές, πολλοί κόσμος δηλαδή πήγε. Δεν μπορώ να καταλάβω τόση τρέλα για να πάνε όλοι για να κλείσουν τα ψηφοδέλτια. Στην τοπική αυτοδιοίκηση, ναι, ορίζει ο νόμος ότι πρέπει να είναι πολύ υποψήφιοι. 42 κλπ. Πάρα πολύ. 42 είναι στο ευρωψηφοδέλτιο για όλη την Ελλάδα. Ή 42-72 νομίζω ότι είναι στις τοπικές. Δεν είμαι σίγουρη. Νομίζω 42 είναι και εκεί. Τι εννοεί τα ψηφοδέλτια, πώ θα έχει. Οι υποψήφοι. 42. Εννοείται στα ψηφοδέλτια. Στα αυτοδιοικητικά. Είναι ανάλογα με το πόσο μεγάλο είναι ο Δήμος. Ναι, ναι, με τον πληθυσμό. Και μπορεί να είναι πάνω από 100-150. Ναι, είπα όλου κόσμο. Για περιφέρεια λέτε εσεί. Στην περιφέρεια και στου Δήμου. Να πάμε λίγο στα θέματα που νομίζω ότι αυτά τα 5 χρόνια στην Ευρωβουλή θα συζητηθούν και θα πρέπει και η χώρα μας να έχει ένα ρόλο, όχι πλέον τον τελευταίο να είναι κομπάρσος, αλλά να πάρει και θέσεις. Μιλάμε για το μεταναστευτικό και θέλω πάρα πολύ να μιλήσουμε γι' αυτό και ποια είναι η θέση σας, επειδή ήσασταν και εσείς μετανάστρια, γεννηθήκατε στη Γερμανία, μείνατε μέχρι τα 18 εκεί, έχετε ζήσει αυτό το μετανάστης. Και με την καλή έννοια βεβαίως, γιατί δεν ήσασταν λάθρο μετανάστες, όπως λένε. Ακριβώς. Κυρία Θεοφάνους, πραγματικά είμαι κόρη μεταναστών. Ναι. Αυτό το με συντροφεύει σε όλη μου τη ζωή και έτσι με κάνει να έχω κάποια συναισθήματα στους ανθρώπους που στην Ελλάδα εμφανίζονται ως μετανάστες. Ακριβώς. Αλλά με κάνει και πολύ ικανή να διαγνώσω τη διαφορά με τη μεταναστευτική κίνηση των Ελλήνων στη Γερμανία του 60-62, τότε που πήγαν και οι γονείς μου. Με τη σημερινή. Γιατί με αυτή που με τη σημερινή προς την Γερμανία πάλι των Ελλήνων είναι ένα άλλο θέμα που και αυτό θα συζητήσουμε. Είναι μεγάλο θέμα νομίζω. Αλλά ωστόσο βλέπω τη διαφορά, ναι, των μεταναστών που έρχονται στην Ελλάδα. Ποια είναι η διαφορά? Κανόνες, η βασική διαφορά είναι ότι έρχονται χωρίς κανόνες, χωρίς έγγραφα, χωρίς να η ελληνική πολιτεία να ελέγχει τη διαμονή τους εδώ και την κατάστασή τους σε σχέση με την εργασία και τι ακριβώς κάνουν εδώ. Mm-hmm. Μα είναι χαρακτηριστικό ότι ο κ. Ζένδιας όταν ερωτήθηκε δεν ήξερε πώς είναι. Ούτε έτσι. Και αυτό. Ναι. Θα σας πω λοιπόν ότι από όταν γεννήθηκα μέχρι 18 ετών που ζούσα στη Γερμανία, mm-hmm, επισκέφτηκα το ελληνικό σχολείο εκεί και όταν ρώτησα τον πατέρα μου γιατί πήγαμε εμείς σε ελληνικό σχολείο ενώ οι άλλοι πήγαιναν σε γερμανικά σχολεία, mm-hmm, γιατί υπήρχε κάθε τόσο η απειλή ότι μπορεί οι Γερμανοί να μην δώσουν άδεια παραμονής σε εμάς, στους γονείς, mm-hmm, μας, και να πρέπει να γυρίσουμε στην Ελλάδα. Κάθε χρόνο, mm-hmm, λοιπόν, κάθε χρόνο παίρναμε άδεια παραμονής. Εγώ που είχα γεννηθεί εκεί, πήρα την μόνιμη άδεια παραμονής όταν έγινα 18, mm-hmm, και μόνιμη άδεια εργασίας, επειδή είχα γεννηθεί.
Άλλοι συμμαθητές μου και φίλοι μου και συμμαθήτριές μου έχουν πάρει και υπηκότητα τώρα πια. Αλλά ναι. Είναι η δεύτερη, τρίτη, κοντεύει τέταρτη γενιά. Ωστόσο αυτό, επειδή είχα αυτή την εμπειρία και μπορούσα να το μεταφέρω και κάθε φορά έλεγα και στο κόμμα που ήμουν στην Επιτροπή Απόδημου Ελληνισμού, αλλά και γενικότερα όπου είχα την ευκαιρία να αναδείξουμε αυτή τη διαφορά, και δεν είναι έτσι ο λόγος που αγαπάμε τους μετανάστες στην Ελλάδα, δεν είναι επειδή μετανάστευσαν κάποια στιγμή και Έλληνες στην Γερμανία ή στην Αυστραλία. Καθόλου δεν είναι αυτός. Είναι άλλα τα χαρακτηριστικά και άλλα θα πρέπει να γίνουν. Δηλαδή πρακτικά έλεγαν τότε χρειάζομαι 50 Έλληνες στο τάδε εργοστάσιο. Πήγαιναν με σκοπό να εργαστούν στο συγκεκριμένο εργοστάσιο, να κατοικήσουν σε ακριβώς. Ενώ τώρα δεν ξέρουμε πόσοι μπαίνουν, που μένουν, που κρύβονται και πώς έρχονται. Και ούτε ο ίδιος ο Υπουργός Δημοσίας Τάξης, σας λέω, γιατί ρωτήθηκε και είπε δεν γνωρίζω τον αριθμό. Λοιπόν, πιστεύετε ότι επειδή στην Ευρωβουλή θα πάτε 21, δηλαδή μέσα σε 700. 571 είναι οι βουλευτές, οι ευρωβουλευτές, λοιπόν, από 28 κράτη. Μπράβο, θα είσαστε μία σταγόνα στον ωκεανό που λένε. Πόσο θα μπορέσετε, γιατί μέχρι τώρα δεν μας έχει πει κανένας τι κάνουν οι ευρωβουλευτές μας στην Ευρωβουλή. Γιατί πράγματα συζητάνε, τι υπερασπίζονται για την καθημερινότητά μας, για την Ελλάδα, για τη χώρα μας. Αυτά δεν τα ξέραμε. Μπορείτε να μας πείτε τελικά, εσείς οι 21, που βεβαίως θα απορροφηθείτε και στις μεγάλες ομάδες, πόσο θα μπορέσετε να προσφέρετε στη χώρα αυτή που πραγματικά έχει ταλαιπωρηθεί. Διότι πιστεύω ότι τώρα την πενταετία αυτή δεν θα νομοθετούν απλώς. Θα γίνονται οι νόμοι εκεί, θα έρχονται και θα εφαρμόζονται και στις 28 χώρες. Έτσι δεν είναι, για κάνω λάθος, διορθώστε με. Έτσι πρέπει να είναι. Έτσι. Δεν έχει. Θα έχει νομοθετικό έργο, όχι τώρα, ρομαντικό, επί της πράγμασης. Μέχρι έτσι. Τώρα αυτά που ψηφιζόταν στην Ευρώπη και ήταν υποχρεωτικά να εφαρμοστούν εδώ, στην Ελλάδα προέκυπταν ως προνομιακά. Δηλαδή, ναι, να σας πω για το ΕΣΠΑ. Ήταν τα ευρωπαϊκά χρήματα που ήρθαν στην Ελλάδα. Τα οποία δεν ξέραμε να τα εκμεταλλευτούμε. Όμως, επειδή ακριβώς δεν ενεργήσαμε όπως έπρεπε και με πλήρη απορρόφηση αυτών των κονδυλίων και σε επίπεδο θεσμικών και τομέων και ικανών ανθρώπων να αξιοποιηθεί αυτό το μεγάλο εργαλείο για την ανάπτυξη της χώρας, θα πρέπει να εστιάσουν οι Έλληνες ευρωβουλευτές σε αυτό το τομέα πώς θα ενισχυθεί και πώς θα βοηθήσουν σε αυτή την κατεύθυνση. Το θέμα αυτό που λέτε ότι δεν έχει, πηγαίνουν στην Ευρωβουλή και μετά Τους ξεχνάμε, δεν ξέρουμε ποιοι είναι. Τους ξεχνάμε. Μέχρι τώρα γινόταν αυτό, γιατί δεν είχαμε και άμεση σχέση και προσωπική, γιατί δεν βάζαμε γιατί σταυρό. Γιατί γινόταν με τη λίστα. Δεν βάζαμε σταυρό. Σας ρωτάνε τώρα όταν πάτε και βλέπετε. Και λόγος της αποχής. Ναι. Και λόγος της αποχής. Ναι. Μεγάλη αποχή όταν είχαμε στις ευρωεκλογές. Γιατί εσείς έχετε γυρίσει σχεδόν όλη την Κρήτη και θα πάτε και σε όλη την περιφέρεια. Όταν σας πλησιάζουν, επειδή η πολιτική με ΙΤΑ και η πολιτική με ΟΜΚΡΟΙΟΤΑ δεν είστε πια πάρα πολύ συμπαθείς, έτσι. Πώς σας αντιμετωπίζει η τοπική κοινωνία εκεί και τι σας ρωτάνε για την Ευρωβουλή? Ποια είναι τα βασικά ερωτήματα που κάνει? Δηλαδή πάτε εσείς εκεί, κάθεστε σε ένα καφενείο, τα λέμε έτσι πολύ παραστατικά και πάρα πολύ απλοϊκά, και έρχεται 20, 30, 50, 100 άνθρωποι, τι σας ρωτάνε? Μιλάνε άσχημα για την σημερινή κατάσταση και επειδή προέρχεστε και από το ΠΑΣΟΚ, ίσως σας λένε και πράγματα τα οποία δεν χρωστάτε εσείς τίποτα, τα κάνανε οι παλιοί, τα βρήκατε εσείς μπροστά σας, ή σας ρωτάνε ειδικά για την Ευρωβουλή? Θα σας μιλήσω για προσωπικά. Ναι, ακριβώς, μα προσωπικά σας μιλά. Επειδή θεωρώ ότι ως βουλευτής του Ελληνικού Κοινοβουλίου δικαιώνομαι αυτή τη στιγμή που μετέχω στο ευρωψηφοδέλτιο. Γιατί, δηλαδή, η Ελλάδα συνεχίζει να είναι Ευρώπη. Και συνεχίζει να είναι Ευρώπη και συνεχίζει να έχει ευρώ και να είναι ισότιμο μέλος των 28 της Ευρωπαϊκής Ένωσης, επειδή οι συνάδελφοί μου και εγώ το 2010, το 2011 πήραμε μεγάλες αποφάσεις και υποστήκαμε και δυσάρεστες χειρότερες πάρα πολύ. Και αυτός είναι και ο λόγος που λέτε ότι δεν είμαστε συμπαθείς. Ναι, ακριβώς. Και όχι μόνο εσείς, όλοι. Όλες τις, και από τα δύο μεγάλα κόμματα βασικά που κυβερνήσαν τα 40 έτη. Σε αυτή τη βάση, όμως η κοινοβουλευτική ομάδα του ΠΑΣΟΚ, κυρία Θεοφάνους, ήταν αυτή που έχει. Πήρε τα πρώτα σκάλια, να το πούμε έτσι. Μετά τα χρεωθήκαν και οι άλλοι. Συνεχόμενα. Βλέπετε ότι βγήκαμε στις αγορές και πανηγυρίζουν αυτοί που τότε δεν ήθελαν να ψηφίσουν. Δεν ψήφισαν το μνημόνιο, ήταν αντιμνημονιακοί. Ναι. Και τώρα πανηγυρίζουν. Μετά το υπηρετήσαν όμως. Το υπηρετήσαν. Και τη φορά τη μεγάλη σε εκλογική
εκλογική αναμέτρηση, τη φθορά τη μεγάλη την έχει το ΠΑΣΟΚ. Ναι, αλλά εξακολουθεί και κυβερνάει με τον ένα ή τον άλλο τρόπο, θα με επιτρέψετε να σας πω. Εμέσως πλην σαφώς και ανάλογα και με τα δημοσκοπικά ποσοστά, έχει βάλει βαθιά το πόδι του στην κυβέρνηση. Η συγκυβέρνηση είναι αναγκαία για την πολιτική σταθερότητα στην χώρα. Δεν θα είχαμε κυβέρνηση. Δεν το αμφισβητεί κανείς, βεβαίως. Αλλά λέμε ότι το εισπράξατε έτσι. Ναι. Ναι, αλλά δεν μας το αναγνωρίζει κανείς. Δηλαδή, λοιπόν, σας το αναγνωρίζουν οι δικοί σας άνθρωποι που τους έχετε απέναντί σας. Τι σας λένε, σας ρωτάνε για τα γεγονότα, για την καθημερινότητά τους ή τι θα γίνει στην Ευρωβουλή, τι πράγμα είναι αυτή η Ευρωβουλή και εσείς ποιος για την καθημερινότητα. Ο ρόλος που θα παίξετε. Οι Έλληνες πολίτες, η Ελλάδα γενικώς, η οικονομία της Ελλάδος αλλά και η χώρα είναι τραυματισμένη, κυρία Θεοφάνου. Ακόμη δεν έχουμε ξεπεράσει τα τραύματα του 10, του 11, είμαστε εν μέσω κρίσης. Δεν έχουν ξεπεραστεί αυτά. Άρα, τι να μας αναγνωρίσουν, ότι θα πάμε στην Ευρώπη και θα βελτιωθεί η κατάσταση. Τουλάχιστον το μόνο καλό από την Ελιά και από το ΠΑΣΟΚ και από εμάς που, που βάζουμε πλάτη και τα χαρακτηριστικά μας για αυτόν τον αγώνα, είναι ότι εμείς λέμε ότι θέλουμε μια προοδευτική ισορροπία στην Ευρώπη. Δεν θέλουμε μια Ευρώπη της Γερμανίας, του διευθυντηρίου. Η αλήθεια είναι όμως ότι η Γερμανία είναι αυτή που έχει το πάνω χέρι στην Ευρώπη. Είναι. Αλλά με τη Γερμανία στο πάνω χέρι και με τη δεξιά διακυβέρνηση της Ευρώπης από την άλλη πλευρά. Άλλη πλευρά έχουν τεράστια ευθύνη για την κατάσταση που έχει περιέλθει η δική μας χώρα. Πιστεύετε ότι θα αλλάξουν τα πράγματα όμως στην Ευρώπη και παρεμπιπτόντως θα αλλάξουν και τα πράγματα εδώ στην Ελλάδα? Θα ήταν καλύτερα αν είχαμε προοδευτικούς ηγέτες στην Ευρώπη. Η Ελιά και το ΠΑΣΟΚ θα συνεργαστούμε με το Ευρωπαϊκό Σοσιαλιστικό Κόμμα. Όπως ήσασταν και παλιά. Είμαστε και από έτσι, πριν εκεί ναι. Και θα έχουμε για υποψήφιο της Κομισιόν τον Μάρτιν Σούλτς. Πώς αισθάνεστε που υπάρχει ένα αντιγερμανικό, υπάρχει μια αντιγερμανική μένος, ψυχολογία, μένος, υπάρχει ένα μένος στους Έλληνες, ότι ακριβώς τους βλέπουμε. Εσείς έχετε μεγαλώσει στη Γερμανία, να το θυμίσω και στους φίλους Γερμανούς. Έχετε φίλους Γερμανούς, έχετε οικογένεια στη Γερμανία. Έχετε ωφεληθεί. Πώς νιώθετε που ακούτε δίπλα μας να λέγονται υπομορφήν ανεκδότου και αστείου μέχρι πολύ χοντρά πράγματα για τους Γερμανούς. Πραγματικά θα ήθελα, μένω στην Ελλάδα 32 χρόνια και ακόμη πιστεύω ότι πρέπει να παραδειγματιστούμε από κάποιες τακτικές, συμπεριφορές, καταστάσεις που είναι στην Ευρώπη και περισσότερο στη Γερμανία. Γιατί η Γερμανία είναι ένα οργανωμένο κράτος, γιατί οι πολίτες ζουν με κανόνες και αρχές. Το έχω πει πολλές φορές ότι αυτά που εδώ εμείς θεωρούμε υπερβολές, στη Γερμανία είναι τα αυτονόητα. Ήμουν εισηγήτρια για τον νόμο του ΕΟΠΗ, όταν έγινε ο ΕΟΠΗ, και είπα ότι δεν πρέπει, επιτέλους οι Έλληνες πρέπει να καταλάβουν ότι τα λεφτά των ταμείων είναι τα λεφτά τα δικά μας. Εάν τα κατασπαταλήσουμε, γιατί υπήρχε μεγάλη κατασπατάληση στα δημόσια ταμεία, στα ασφαλιστικά, τα στερούμε από τα παιδιά μας, τα στερούμε από την παιδεία, από την υγεία. Και δεν καταλαβαίνουν οι Έλληνες ότι αυτή την περιουσία, η δημόσια περιουσία, είναι η δική μας περιουσία. Αυτό, πράγμα που το έχουν οι Γερμανοί. Που το έχουν οι Γερμανοί και σε οποιοδήποτε τομέα εργάζονται. Το θεωρούν αυτονόητο. Ακριβώς. Ότι θα περιφρουρήσουν τα χρήματα. Εμείς ίσως δεν ήμασταν και προετοιμασμένοι. Περάσαμε και πολύ άσχημα. Δηλαδή, και εμείς ευθυνόμαστε, άλλος λίγο, άλλος πολύ. Μετά τη μεταπολίτευση, τα πράγματα ήταν πάρα πολύ χαλαρά. Οι νόμοι γινόταν, αλλά δεν εφαρμόζονταν. Βρεθήκανε οι άνθρωποι, οι επιτίδοι, οι οποίοι τα πήραν όλα αυτά και τα στερήσαν από τον ελληνικό λαό. Ο ελληνικός λαός τώρα επί 4-5 χρόνια βάζει πλάτες και πραγματικά φυτοζωή. Υπάρχει μεγάλη μιζέρια. Έτσι. Μα δεν το είχαν καταλάβει αυτό, κυρία Θεοφάνους, ότι μετά τις θυσίες θα αναγκαστούν να τις κάνει ο λαός με τέτοιες συμπεριφορές. Ναι. Που μόνο δυστυχώς δεν έχουν επανέλθει αυτά τα χρήματα που λέμε να γυρίσουν πίσω τα χρήματα για να μπορέσει λίγο να αναπνεύσει ο ελληνικός λαός. Εν πάση περιπτώσει, στην Ευρωβουλή όμως το θέμα το μεταναστευτικό. Λίτσα μου, να μην φύγουμε από αυτό όμως, γιατί υπάρχει και μια ένσταση που λέτε ότι προσπαθήσατε να πείσετε ότι να πείτε μάλλον, να περάσετε το μήνυμα ότι τα χρήματα του ΕΟΠΗ τα στερούμε τελικά φυσικά, από τα παιδιά μας. Εδώ όμως υπάρχει αντίλογος ότι επί ΠΑΣΟΚ βολεύτηκαν πάρα πολύ τα παιδιά, τα γαλαζοπράσινα παιδιά, όχι μόνο επί ΠΑΣΟΚ και επί Νέας Δημοκρατίας, τα γαλαζοπράσινα παιδιά στο δημόσιο και απορροφήθηκαν και πολλά κονδύλια και έγινε μια αφέμαξη πολύ σοβαρή δημοσίου χρήματος. Κυρία Καρέρ,
Ακριβώς αυτό λέω. Το ίδιο πράγμα. Ότι δεν υπάρχει. Δεν διανοείται Γερμανός πολίτης να προσληφθεί στο δημόσιο είτε χωρίς προσόντα είτε μη αξιοκρατικά. Δεν διανοείται. Ενώ ο Έλληνας είχε συνηθίσει, αυτά που λέει η κυρία Θεοφάνους, ότι δια της πλαγίας οδού, με πλαστά, και αυτό είναι το χειρότερο. Αλλά με τα απλά ρουσφέτια. Με τα απλά ρουσφέτια. Είναι η αλήθεια. Για να σε ψηφίσω, βάλε μου το παιδί στο δημόσιο. Ακριβώς. Ήταν ο στόχος και όνειρο της κάθε οικογένειας. Μάλιστα. Λοιπόν, μια και μιλήσαμε για προσόντα. Τι προσόντα πρέπει να έχει ένας Ευρωβουλευτής για να διεκδικήσει έτσι επάξια τη θέση αυτή στην Ευρωβουλή? Γιατί νομίζω ότι πια πέρασαν οι εποχές του εμπειρικού, του ξέρω λίγα και δεν βαριέσαι, θα πάω να μάθω και εκεί. Πάνε άνθρωποι μέχρι τώρα, δικοί μας πηγαίνανε. Εγώ ξέρω πάρα πολλούς Ευρωβουλευτές που δεν ξέρανε καλά-καλά να μιλάνε ελληνικά. Λυπάμαι που το λέω. Έτσι, ελληνική με όλα και διάφορα. Λοιπόν, δεν ξέρανε να μιλάνε και δεν μιλάω για την. Έτσι. Τον διορισμό. Ακριβώς. Εντελώς. Αγράμματι θα έλεγα και από ελληνική παιδεία, απλώς γιατί ήταν δίπλα στον πρόεδρο, γιατί κάνανε άλλες δουλειές, ας το πούμε, του πεζοδρομίου και του ποδαριού, τα κάνανε αυτά. Νομίζω ότι στην προκειμένη περίπτωση οι απαιτήσεις πια στην Ευρωζώνη και στην Ευρωβουλή γενικότερα είναι πάρα πολύ μεγάλες. Άρα ο κόσμος τι του προτείνεται, πώς θα πρέπει να ψηφίσει, διότι εσάς λίγοι σας ξέρουν, ας το πούμε, είστε αναγνωρίσιμοι. Έτσι, γιατί οι περισσότεροι είναι αναγνωρίσιμοι από τα μέσα που φταίμε κι εμείς. Που καλούμε τους ίδιους και τους ίδιους και τους ίδιους, αλλά δεν παίζονται ξέρω, και διάφορα παιχνιδάκια. Πάντως εδώ παιχνιδάκια δεν παίζονται καλύτε... και το έχουμε αποδείξει τουλάχιστον. Δεν καλείτε εσείς προσωπικά. Μακάρι να ήταν έτσι, γιατί είναι πολλοί φίλοι μου δημοσιογράφοι που είμαστε μαζί και από το Πανεπιστήμιο και τους έχω γνωρίσει. Αλλά δεν σας καλούν γιατί υπάρχουν. Και όταν τους ρωτάω, όχι, δεν τους ρωτάω πια, το ξέρω, ότι δεν έχουν τέτοια εντολή είτε από τη διοίκηση του καναλιού είτε από το κόμμα το δικό μου. Δεν παίρνουμε εντολές, είμαστε πολύ ελεύθερες. Η διαπλοκή έχει πρόσωπο, δεν είναι τυχαίο πράγμα. Πολλαπλοκά μια. Δεν διαφωνώ σε αυτό καθόλου. Γι' αυτό και εμείς αποφασίσαμε να βγάζουμε τους λιγότερους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Όχι επώνυμους, γιατί όλοι. Είμαστε επώνυμοι, αναγνωρίσιμους. Λοιπόν, τι θα πείτε στον άνθρωπο, το λαϊκό που θα πάει να ψηφίσει, πώς θα σας ψηφίσει, αφού δεν σας ξέρει, πώς μπορεί να σας μάθει? Όχι μόνο εσάς, τους ανθρώπους που δεν είναι αναγνωρίσιμοι, αλλά όμως έχουν πολλά προσόντα και που μπορούν πραγματικά να προσφέρουν ουσιαστικό έργο μέσα στην Ευρωβουλή. Όχι να πάνε να αποκτήσουν ένα μισθό, δεν ξέρω πόσα παίρνουν, ένα διαμέρισμα, πέντε bodyguards και μετά να αγοράσουν και ένα διαμέρισμα να κάνουν διακοπές. Κυρία Θεοφάνους, εγώ. Γιατί ξύπνησε ο λαός πια. Δεν τα συγχωρεί αυτά. Ελπίζω και να είναι υποψιασμένος. Με υπερβολή βέβαια, γιατί πολλές φορές κάνουμε και υπερβολές. Αλλά είναι υποψιασμένος. Ελπίζω να είναι έτσι όπως το λέτε και αυτό θα φανεί ως ο νούπος. Ωστόσο θέλω να πω ότι ναι μεν εμείς απευθυνόμαστε στους πολίτες προσωπικά, αλλά αυτό είναι πολύ λίγο γιατί ο χρόνος που θα καταναλώσω για να γνωριστώ με κάποιους προσωπικά είναι, πολλαπλασιάζεται αμέσως με την προβολή κάποιου συνυποψηφίου μου σε κανάλι κεντρικό. Άρα λοιπόν το ξέρουμε ότι παίζουμε με άνισους όρους από την αρχή. Ωστόσο, απευθύνομαι και στην διαπροσωπική νοημοσύνη των τηλεθεατών και των ανθρώπων στους οποίους απευθύνομαι, για να καταλάβουν και εκείνοι. Δεν μπορώ να γυρίζω και ανά την Ελλάδα και να λέω, ξέρετε, εγώ ξέρω καλά γερμανικά, γιατί εγώ πήγαινα στο σχολείο στη Γερμανία και είναι η πρώτη μου ξένη γλώσσα και μετά ήρθα εδώ και πήγα στο British Council και έμαθα και αγγλικά. Καταλαβαίνω. Και... Άρα θα πρέπει να μπαίνουμε... Ξένες γλώσσες λοιπόν. Ναι, αλλά θα πρέπει να μπαίνουμε μέσα στο βιογραφικό. Είναι καλό και για εμάς τους ίδιους. Δηλαδή, μπράβο. Νομίζω ότι αν δεν ήξερα και ξένη γλώσσα. Το εγώ σου, αν, ναι, είναι θα ήταν μια έκθεση να πάω εκεί να εκτεθώ και να εκθέσω κιόλας. Δεν ξέρω ποιος θα μπορούσε να το κάνει. Πηγαίνανε, δεν ξέραν καθόλου και μαθαίνανε εκείνη τη μέρα, εκείνη την περίοδο γαλλικά ή αγγλικά, ενώ δεν ξέραν ούτε καλά-καλά ελληνικά. Και η δικαιολογία, μα έχουμε μεταφραστές. Συγγνώμη, άλλο αντιλαμβάνεσαι, αλλιώς αντιλαμβάνεσαι μεταφραστικά αυτά που λέει ο άλλος και άλλο σε ένα διάλογο που θα κάνεις με τον διπλανό σου που λέει λόγο ή με τον επίτροπο. Και είναι και πολλές οι σχέσεις. Εκτός Ευρωκοινοβουλίου, που πρέπει ακριβώς εκεί σφίγγονται οι σχέσεις. Δημόσιες σχέσεις. Αν δεν μπορείς να επικοινωνήσεις με τον διπλανό σου, θα έχεις το διερμηνέα. Χάνεις πάρα πολλά πράγματα. Άρα θα πρέπει να το προσέξεις. Άρα, ξένες γλώσσες λοιπόν.
ένα στοιχείο, το κρατάμε. Ένα επάγγελμα, να μην έχει ένα επάγγελμα. Να μην σαν επάγγελμα, να πει θα πάω να βολευτώ στην Ευρωβουλή παίρνοντα. Πολλά χρήματα. Πολλά, πολλά. Καμία σχέση δεν έχει. Και απορώ πως μέχρι τώρα δεν έχει μιλήσει κανείς για αυτό το θέμα. Κάνουν καταγγελίες κατά καιρούς για τους υπέρογκους μισθούς των βουλευτών. Όταν ορκίστηκα εγώ στην Ελληνική Βουλή, είχαν αρχίσει περικοπές. Δεν πήρα δώρο Πάσχα, δεν πήρα δώρο Χριστουγέννων, δεν πήρα άδεια. Δεν ήταν τα θερινά τμήματα. Ήσουν από τους άνθρωπους. Όχι, δεν ήταν από τους βουλευτές. Και πάλι ήταν αρκετά. Οι επιτροπές που μπήκαν από 300 έγιναν 70. Ενώ συγκριτικά με τον Ευρωβουλευτή, συγκριτικά, γιατί εκεί θα θέλατε να καταλήξετε. Δεν συγκρίνεται. Και, νομίζω, και μου φαίνεται πολύ περίεργο πως μια χώρα που είναι σε οικονομική κρίση σαν την Ελλάδα, βλέποντας μέσω των 21 ευρωβουλευτών να εισραίουν τόσα χρήματα, γιατί είναι πολλά, πάρα πολλά, δεν έχουν σχέση ούτε με τα 5 ούτε με τα 10 χιλιάρικα των βουλευτών, δεν βάζει ένα κανόνα όπου αυτά τα αυτά τα χρήματα που σας στέλνουμε έξω και μια χαρά είναι για τη διαβίωσή σας και συνήθως αγοράζουν και από ένα σπιτάκι ευρωβουλευτές, να φέρουν κάποια χρήματα σε αυτό το ταμείο για την ενίσχυση της οικονομίας της χώρας. Πολύ καλή ιδέα. Θα... Λοιπόν, δεύτερο λοιπόν που κρατάμε. Ενσωματώσουμε και εμείς και θα τη γράψουμε και όλες και θα τη λέμε ότι και ένα μέρος από τα οικονομικά... Της αντιμισθίας σας. Ακριβώς. Να πηγαίνει σε ένα ταμείο το οποίο θα πέφτει για την οικονομία, για τις συντάξεις, για τις ασθενέστερες τάξεις, για αυτούς που έχουν πληγεί περισσότερο. Επιτρέπεται να έχουμε και να είσαι υποχρεωμένος να πηγαίνεις πίσω, αυτό λέει. 800.000 ανθρώπους φιλοξενούμενους σήμερα. Έτσι. Και να μην μπορούν να πάρουν το επίδομα. Γιατί λέει φιλοξενώ το παιδί μου. Μα το παιδί που θα φιλοξενήσω, δεν φιλοξενίζω έναν ξένο. Κυρίως το παιδιά μου. Κοίταξε, να μην το αγγίξουμε αυτό το θέμα, γιατί υπάρχουν και κάποιοι άλλοι που δείχνουν ότι φιλοξενούν 60. Καλά, εντάξει. Έχει πλατιάσει το θέμα. Γι' αυτό λέμε χοντρικά ένα στους τρεις φιλοξενείται. Αλλά είναι καλή ιδέα που ρίχνει η κυρία Κουρουπάκη, ότι καλό είναι και όχι. Όπως βγήκε μία ευρωβουλευτής, δεν θέλω γιατί είχε δημιουργηθεί πρόβλημα και ζήτησε και τα 2.000 ευρώ πίσω από το Πασόκ γιατί λέει ότι τα χρωστάει. Πράξεις, αλλά να δικαιολογούν λοιπόν, τα χαρακτηριστικά έτσι, του κάθε ανθρώπου που τις έτσι, κάνει. Νομίζω και ότι είναι, και είναι πολύ άσχημο αυτό πράξη, να το κάνεις. Ακόμα αξίες, και να στα χρωστάγανε δεν τα ζητάς πια σε τέτοια έτσι, περίοδο. Οι αξίες εφαρμόζονται στην πράξη. Ακριβώς. Άρα λοιπόν χρειαζόμαστε μορφωμένους και ανθρώπους που να είναι επαγγελματίες για να μπορούν να αντιμετωπίσουν τις δυσκολίες που θα έχουμε. Επίσης θα ήθελα να πω, κυρία Θεοφάνου, τώρα μια που μιλάμε για τα οικονομικά, μου ήρθε ένα mail χτες και σε όλους τους συνυποψηφίους ότι έχει αποφασιστεί ότι το πλαφόν για έξοδα, για προεκλογικά έξοδα για τους ευρωβουλευτές είναι 135.000 ευρώ. Αυτό είναι πάρα πολλά. Εγώ δεν έχω ούτε 5. Και θα δω πώς θα τα καταφέρω να. Πολλά, και θα είχα επίσης άλλη μία πρόταση. Να κάνουμε το πόθεν έσχες τώρα, στην αρχή της εκλογικής περίοδου, για να δούμε πού τα βρήκαν όλοι οι συνυποψήφοι 135.000. Εγώ είμαι οδοντίατρος 25 χρόνια. Θα μου πείτε βέβαια ότι εγώ πήγα στα Χανιά και πήγαινα και ερχόμουν και έδινα τα δικά μου χρήματα και τα ξόδεψα για να, για να εκπροσωπώ το Πασόκ και να έχει βουλευτεί Πασόκ να έχουν τα Χανιά. Αλλά εν πάση περιπτώσει πάλι δεν έχω 135.000. Είναι πολύ μεγάλο το ποσό για περίοδο κρίσης, δηλαδή. Να μου λέγανε 20 και 30 χιλιάδες, το καταλαβαίνω. Κοιτάμε το φαγό και λέμε, επειδή ένα 4% θα εκλεγεί των υποψηφίων, χοντρικά αν μπορώ να το κάνω σε μυαλό έτσι, 520 τόσες υποψήφοι, 21 θα εκλεγούν, ένα 4% χοντρικά, χοντρικά θα βγει. Εξαρτάται από τη δύναμη που θα έχει το κάθε κόμμα. Μόρφωση λοιπόν και όχι αυτούς που βλέπετε τόσο πολύ πια στην τηλεόραση και τόσο πολύ τις αφήσεις, οι οποίες σημαίνει ότι έχουν βρει τα 135.000 και τα έχουν ξεδέψει. Εάν τυχόν δω, εγώ προσωπικά, αφήσω στο δρόμο, θα βγω και θα λέω ονοματεπώνυμο και μην ψηφίζετε. Δεν μπορεί να ρυπαίνουν το περιβάλλον όταν διεκδικούν την ψήφο μας για να προστατεύσουν υποτίθεται το περιβάλλον. Κάτσε ρε παιδί μου. Μπορείς να δώσεις τα φυλάδια σου προσωπικά και μάλιστα να τονίζεις, παιδιά, πετάξτε με στα σκουπίδια και όχι στο δρόμο, να γίνω φέι βολάν. Λοιπόν, όσους δούμε και είναι κρεμασμένοι πάλι, σε κολόνες, σε δεντράκια κλπ. Εγώ προσωπικά θα τους μιλάω αρνητικά και με όνομα τεπώνυμο και μην τους ψηφίσετε. Θα πάρετε τα ψηφοδέλτια, θα κάτσετε να το συζητήσετε. Ήδη στο διαδίκτυο κυκλοφορούν τα ψηφοδέλτια των ευρωβουλευτών όλων. Λοιπόν, και στα κόμματα που σας ενδιαφέρει και καθίστε και μελετήστε το. Θα μου πει η γιαγιά, μωρέ κόρη μου, εγώ δεν ξέρω. Άρα αυτό που βλέπεις τηλεόραση θα ψηφίσει. Άρα θα ψηφίσω αυτόν. Και είναι αρκετοί, μην πω ότι είναι ένας. Γι' αυτό λέμε, όσο λιγότερο τους βλέπετε. Ναι, ακριβώς. Όσο λιγότερο τους βλέπετε, τόσο καλύτερα.
Να είναι πάω σε μια είδηση που ξέρω ότι η Λίτσα δεν. Αλλά θα το πω. Δεν μπορώ. Εγώ έχω μια φιλοζωική έτσι τάση. Και επειδή μου, αλλά... υπάρχει μια είδηση. Ναι. Ένας αναγκέφαλος κρέμασε τη γάτα του στη Χαλκιδική σε κοινή θέα και την άφησε να ξεψυχήσει. Βλέπουμε συνεχώς τέτοιες τραγικές ειδήσεις που δείχνουν ότι ακόμα είμαστε πολύ πίσω και δεν είναι άσχετο το θέμα με την Ευρωβουλή. Αφού στην Ελλάδα είμαστε τόσο πίσω και κακοποιούμε τα ζώα τόσο πολύ, δεν υπάρχουν νόμοι. Μπορείτε να κάνετε κάτι από το Ευρωκοινοβούλιο γι' αυτό. Όταν είχα θεσμική ιδιότητα αυτή του βουλευτού, κυρία Καρέρ, έκανα μία ομιλία στην Ελληνική Βουλή, γιατί ψηφίστηκε ο νόμος για τη μη κακοποίηση των ζώων. Και έκανα μία ομιλία και είπα ότι η συμπεριφορά μας προς τα ζώα αποτελεί δείκτη πολιτισμού. Και έτσι είναι. Είναι, ναι. Έτσι, δεν το... Μετά από μερικούς μήνες έγιναν εκλογές και στο γραφείο μου στα Χανιά ήρθε μια κυρία και μου είπε όλα καλά, αλλά δεν θα σε ψηφίσω, δεν μου άρεσε καθόλου που εμείς εδώ έχουμε τόσα προβλήματα και εσύ πήγες στη Βουλή και έλεγες για τα ζώα. Δεν πειράζει, δεν καλά έκανε και δεν σας ψήφισε. Ναι, είναι από αυτές που δέρνουν σε κοινή θέα τα ζωντανά του, γιατί υπάρχουν και δεν. Εσείς βγήκατε. Άρα υπάρχουν άλλοι 100. Έτσι. Θα κάνατε λοιπόν κάτι. Κυρίως υπάρχει κακοποίηση. Πολλές φόλες που εμείς πηγαίνουμε στα φιλοσοφία. Ναι, απαράδεκτες φόλες. Υποφέρουν τα τετράποδα. Τι θα μπορούσατε να κάνετε στην Ευρώπη? Προφανώς να ασχοληθούμε και με αυτό το θέμα. Και με αυτό το θέμα και να προτείνουμε λύσεις όπως τη στήρωση, όπως να υπάρχουν ξενώνες για τα δέσποτα, όπως διάφορες είδη. Ήδη υπάρχει και νόμος στην Ελλάδα για την, που τιμωρούνται αυτοί που κακοποιούν. Ναι, αλλά την ίδια ώρα ο κ. Καμίνης κατήργησε το καταφύγιο αδέσποτων ζώων στην Αθήνα. Να το πούμε και αυτό. Να το πούμε και αυτό. Πάμε στο άλλο άκρο. Όχι, ήθελα να πω ότι ακόμα πάμε να κάνουμε τους ανοιχτόμυαλους και κάνουμε και δύο βήματα πίσω. Ναι, κυρία Καρέρ, ξέρετε, είναι μια ευκαιρία να πούμε εδώ ότι ο κάθε πολιτικός, ο κάθε θεσμικός εκπρόσωπος, τη συμπεριφορά του πρέπει να την χρεώνεται ή να την πιστώνεται ο ίδιος. Και να μην σχολιάζεται. Ναι. Και να μην λέμε ότι έκανε αυτός που ανήκει στο ίδιο χώρο με σένα και τον υποστηρίζεις και δεν θα απολογηθώ. Βαρέθηκα να απολογούμε πια για τακτικές με τις οποίες... Και είστε και από τη νέα γενιά που δεν συμφωνώ. Δεν συμφωνώ. Έχω απολογηθεί για πολύ χειρότερα πράγματα. Λοιπόν, να γυρίσουμε τώρα και να πούμε, θα συζητηθεί πάρα πολύ ανάπτυξη σίγουρα. Θα είναι οι χρονιές αυτές, τα 5-7 χρόνια, όπου καταλάβανε και στην Ευρωβουλή ότι από ανάπτυξη δεν πάμε καλά. Όχι μόνο ο Νότος, γενικά έχει αρχίσει και δεν γίνεται σωστή ανάπτυξη, ακόμα και στη Γερμανία. Αντιμετωπίζουν πρόβλημα. Και οι Γερμανοί μακροπρόθεσμα θα το βρουν μπροστά τους. Λοιπόν, ποια είναι η θέση δική σας? Ανάπτυξη, πώς μπορεί να γίνει και πώς μπορεί η Ευρωβουλή, μέσα δηλαδή από τη δική σας δουλειά που θα κάνετε στην Ευρωβουλή, να έχει ένα αντίκτυπο θετικό στα ελληνικά πεπραγμένα και στην καθημερινότητά μας? Κύριε, υπάρχουν τέτοιες, έτσι, ας το πούμε, μία νομοθεσία μπορεί να λύσει το πρόβλημα? Η νομοθεσία πρέπει να εφαρμόζεται. Άμπρα. Και κάθε τόσο νόμοι για την ανάπτυξη και νόμοι για την πάταξη της ανεργίας εμφανίζονται στην Ελλάδα. Και η υπερβολική φορολόγηση δεν νομίζω ότι είναι παράγοντας ανάπτυξης. Όλοι σκεφτόμαστε τον Ιούλιο πώς θα μπορούμε να πληρώσουμε τους φόρους οι οποίοι αν δεν κινηθεί το χρήμα, δεν έχουμε. Αν δεν κινηθεί το χρήμα, πώς θα έρθει η ανάπτυξη? Και αν το χρήμα έρχεται και πηγαίνει στις τράπεζες, οι οποίες τράπεζες δεν δίνουν τα δάνεια τώρα. Είναι τίποτα, έχουν κλείσει, έχουν σφραγίσει. Πώς θα έρθει η ανάπτυξη? Εγώ οδοντίατρος είμαι, κυρία Θεοφάνους. Αυτά θεωρώ ότι είναι τα απλά. Υπάρχουν όμως ειδικοί επιστήμονες που έχουν ευθύνες για το ότι φτάσαμε ως εδώ. Γιατί θυμάστε, οικονομολόγος, μέγας υπουργός οικονομικών και από την πατρίδα μου, έλεγε θα έρθει αυτορύθμιση στην αγορά. Πώς? Σωστά το θυμάστε. Πού είναι η αυτορύθμιση τώρα? Ποια αυτορύθμιση? Μα όταν επιβάλλεις φόρο κατοχής και όχι φόρο στο εισόδημα, εάν εγώ νοικιάσω την καρσονιέρα μου, πάρε μου έστω και 40 και 50% να το δεχτώ. Έχω ένα εισόδημα. Όταν όμως μου βάζεις στην καρσονιέρα μου φόρο κατοχής κάθε χρόνο ή στο κληρονομικό του χωριού ή το άλλο που κληρονόμησε, ξέρω ανθρώπους οι οποίοι, επωνύμους, οι οποίοι παρακαλάνε να πάνε φυλακή διότι βρέθηκαν με εκείνη την περιουσία, δεν πουλιέται τίποτα. Και πώς να πουληθεί? Με υπέρογγες αντικειμενικές και οι πραγματικές να είναι στο 30%, να φορολογήσει τόσο, να μην μπορείς να το πουλήσεις. Σε Έλληνα, το ξαναλέω, αυτή είναι η μεγάλη παγίδα. Γιατί αν εσείς πάτε να αγοράσετε ένα κίνητο, βρείτε τις 100.000, δεν τις δώσετε στην προεκλογική σας εκστρατεία. Τις βρείτε τις 100.000 να πάρετε ένα κίνητο και το ακίνητο έχει 300. Απαιτεί το ελληνικό δημόσιο όχι μόνο πληρώσει το φόρο επί των 300, αλλά θα σε ελέγξει για 300. Άρα δεν σε δέχτησε, λέει, ψεύτρα.
ότι δεν το παίρνεις 100, ενώ 100 το παίρνεις. Δεν ρίχνουν λοιπόν τις αντικειμενικές για να μην χάσουν έσοδα τα κινητά και εδώ επιβάλλουν ένα κεφαλικό φόρο στην κατοχή, στα πράγματα που έχεις, που βρήκες κληρονομικά. Άρα πάνε τους Έλληνες, τους έντιμους, με το σώμα της χειροπέδας στη φυλακή. Αυτό όμως η Ευρώπη δεν ξέρω πόσο θα μπορέσει. Πόσο θα μπορέσει να βοηθήσει, τι λύσεις μπορεί να δώσει. Είναι τόσο εναντίον της ιδιοκτησίας των Ελλήνων. Στην Ευρώπη συγκριτικά, επειδή βγαίνουν διάφοροι και λένε ότι εμείς είχαμε φόρο ακινήτων, δεν καταλαβαίνουν τη διαφορά του να έχει κάνει ο άλλος μια ακίνητη περιουσία και να έρθεις εκ των υστέρων να τη φορολογήσεις. Δεν το ήξερα. Έχω αγοράσει ένα σπίτι. Δεν θα το αγόραζα όταν θα μου λέει σε αυτή την περιοχή το σπίτι που είναι παμπάλαιο. Όμως εμείς το εκτιμάμε ότι πρέπει να είναι να πληρώσεις φόρο τόσο που δεν παίρνω ούτε δεν χρήματα παίρνω. Από πουθενά. Ναι. Άμα πάρω, να μου το φορολογήσεις. Ωραία, άρα από τα έτοιμα χρήματα και μέχρι πότε. Και μέχρι πότε. Γιατί αρχικά αυτό μπήκε ως προσωρινό μέτρο. Και όταν λένε ότι είναι προσωρινό. Άρα χάνουμε την εμπιστοσύνη μας σε αυτά που μας λέει η πολιτεία και η πολιτεία μας θεωρεί εκ προημίου ανέντιμος. Αυτό είναι τραγικό για την Ελλάδα. Δεν συμβαίνει στις ευρωπαϊκές χώρες. Ναι, αλλά η Ευρώπη τώρα ετοιμάζεται να μας δημιουργήσει τεράστια προβλήματα με τα ακίνητα πάλι, βάζοντας έμεσους φόρους, πώς. Σε λίγο λέει, θα συζητιέται ήδη και ίσως το προλάβουν οι ευρωβουλευτές οι δικοί μας που θα πάνε εκεί για να ψηφίσουν κιόλας, ότι θα αρχίσουν να χρεώνουν το ακίνητο έμεσα. Πώς, δηλαδή, θα κάνουν νομοθεσία για να φτιάξουμε τα παλιά μας, να ξυλώσουμε τα παλιά μας ασανσέρ στις παλιές μας πολυκατοικίες, ναι, για να κάνουμε πολυκατοικίες, για να κάνουμε καινούρια. Να ξυλώσουμε τη θερμομόνωσή μας ή άμα δεν έχουμε, να βάλουμε. Δηλαδή, εμέσως, πλην σαφώς, μας χρεώνει, γιατί όλα αυτά θα είναι, λέει, υποχρεωτικά. Αυτός ο νόμος έρχεται πλέον από την Ευρώπη και θα εφαρμοστεί εδώ. Εμείς τι μπορούμε να κάνουμε και οι ευρωβουλευτές τι μπορούν να κάνουν για να πούνε ότι εδώ οι συνθήκες της Ελλάδας είναι διαφορετικές από ότι είναι στη Γαλλία, στη Γερμανία, στην Αγγλία. Δεν έχουμε τις ίδιες συνθήκες, ούτε περνάμε την ίδια κρίση. Πώς μπορείς να χρεώσεις έναν ιδιοκτήτη που έχει ένα σπιτάκι που το βρήκε παλιό, από το 20, από το 25, από το 30, από το 50, το κληρονόμησε, το έχει επισκευάσει και του λες τώρα. Ξαναξύλωσε το που μου και ξαναφτιάξω το. Και αν στο πάρω, εγώ η εφορία, θα στο πάρω στο εν τρίτο της αντικειμενικής. Γίνεται η διαφοροποίηση. Γίνεται ανάπτυξη. Ποια ανάπτυξη. Να έχουμε λεφτά, πληρώσουμε. Οι τράπεζες μας είπατε ότι δεν. Οι στρόφιγγες κλεισμένες δεν έχουν ανοίξει καν. Και έχουν χρηματοδοτηθεί. Τι θα κάνει ο ελληνικός λαός. Δηλαδή, εσείς τι μπορείτε να προσφέρετε εκεί, τι φρένο μπορείτε να βάλετε. Θα μπορέσετε να βάλετε σε κάποια θέματα φρένο τα οποία έρχονται εδώ. Πραγματικά σαν τυφώνας. Εγώ και θα έλεγα, κυρία Θεοφάνους, ότι θα πρέπει οι ελληνικές υπηρεσίες και οι φορείς αυτοί να επεξεργάζονται την κάθε περίπτωση ξεχωριστά. Όπως ακριβώς είπατε παραδείγματα. Δεν μπορεί ένας συνταξιούχος που έχει ένα συγκεκριμένο μισθό ακριβώς. Να δίνει το ίδιο χαράτσι επειδή είναι στην ίδια περιοχή με κάποιον που είναι κάποτε είχε λεφτά το πήρε και κάποτε, έχει πολλά ή δεν έχει καθόλου. Ακριβώς, κάποιον δεν έχει. Και με τον άνεργο. Ακριβώς. Μα δεν γίνεται αυτό. Mm-hmm. Άρα βάσει εισοδήματος και να όχι βάσει καταστασίας. Πώς θα μπορέσετε να επηρεάσετε εσείς οι 21 και αν θα έχετε και κοινή λογική και πολιτική εκεί για να γιατί ένας δεν φαίνει την άνοιξη. Μπορεί να βγείτε εσείς και να μιλήσετε. Yeah. Αλλά αν οι άλλοι ευρωβουλευτές, οι Έλληνες, είναι στο αντίθετο στρατόπεδο και υπηρετούν συμφέροντα, γιατί και κάποια συμφέροντα υπηρετείς εκεί. Όχι, δεν μπορείς να πας έτσι ανεξάρτητα. Όχι μόνο οι ευρωβουλευτές, αλλά και οι Έλληνες βουλευτές και οι Έλληνες πολίτες, η ελληνική πολιτεία, το ελληνικό κράτος πρέπει να καταλάβει ότι πρέπει αυτά τα στοιχεία να τα επεξεργαστούμε σωστά στην προοπτική της ανάπτυξης και της πάταξης της ανεργίας. Από τα εκατομμύρια των Ευρωπαίων ανέργων, το 1 εκατομμύριο είναι Έλληνες. Και είναι πολύ μεγάλο αριθμό σχετικά με τον πληθυσμό μας. Πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε. Δεν υπάρχουν σχέδια, δηλαδή, από εδώ φεύγοντας οι ευρωβουλευτές μας, πώς θα αντιμετωπίσουν αυτά τα πολύ βαριά, θα λέγαμε, προβλήματα που έχουμε με την ανεργία, με τη μετανάστευση, αυτό που λέμε τώρα για το θέμα της ιδιοκτησίας. Η οποία στοχοποιήθηκε, αυτή είναι η ιστορία, στοχοποιήθηκε. Και αυτό ισχύει για όλο τον κόσμο, αλλά απλώς λέω ότι επειδή εμείς εδώ είμαστε οι πλέον δυστυχής, να το πούμε έτσι, και που δεν έχουμε μετρητά για να μπορέσουμε να είμαστε εντάξει στις επιταγές της Ευρώπης. Δεν ξέρω πόσο θα μπορέσετε 21 άνθρωποι να
στηριχτείτε και μεταξύ σας, γιατί υπάρχει τώρα και μία, έτσι, μία κοντρούλα και στην Ευρωβουλή ακόμα. Ανάλογα και το πιο κομματικό χώρο προέρχεται ο καθένας, βέβαια. Γιατί θα υπάρξουν, ας πούμε, κοινές συνιστώσεις. Πρέπει να πούμε ότι το Ευρωπαϊκό Κόμμα της Αριστεράς, που και ο κύριος Τσίπρας διεκδικεί την Προεδρία τώρα, η περίφημη Die Linke, λένε στη Γερμανία, στους Γερμανούς πολίτες, ότι η υπερφορολόγηση των Γερμανών οφείλεται στην τεμπελιά των Ελλήνων και, και στην κατασπατάληση και στη διαφθορά των Ελλήνων. Αυτό νομίζω ότι είναι ντροπή που το λένε. Είναι μεγάλη ντροπή. Γιατί δεν συμβαίνει αυτό. Άρα λοιπόν, να δούμε η δική μας κοινοβουλευτική ομάδα, των 21, γιατί πρέπει να είναι ενιαία, να έχει άποψη, να έχει γνώμη και να διεκδικήσει λύσεις για τα εθνικά προβλήματα συλλογικά και ενιαία. Αν μπορούν να το κάνουν αυτό. Ναι. Άρα δημιουργείται και από τις δύο πλευρές το μίσος αυτό που προκαλείται, με αλφαγιώτα προκαλείται, που σας είπα στην αρχή. Βεβαίως. Δηλαδή δεν είναι μόνο οι Έλληνες ότι μισούν τον Γερμανό διότι τους επιβάλλει αυτό το ξεζούμισμα, είναι και ο Γερμανός μισεί τον Έλληνα που λέει ο τεμπέλης Έλληνας με κάνει και υπερφορολογούμε. Οι λαοί μεταξύ τους δεν έχουν προβλήματα. Όχι, αν το περνάς έτσι, οι ηγεσίες όμως έχουν τεράστια προβλήματα μεταξύ τους και δεν τα λύνουν κιόλας. Λοιπόν, και από ό,τι φαίνεται, είχαν για χρόνια, από την εποχή πριν 30-40 χρόνια που ζούσα κι εγώ στη Γερμανία, είχαν ένα ενοχικό σύνδρομο για όλα αυτά που είχαν κάνει στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Αυτό οι Έλληνες, επειδή εμείς έχουμε το άλλο σύνδρομο, το υπέρ... τον εκπλήρωτο, που δεν έχει γίνει τίποτα για να μας αλλά και του αρχαίου προγόνου. Α, ναι, καλά. Εμείς με αυτό, καλά που έχουμε και τους αρχαίους προγόνους και πάμε μπροστά. Δεν πήγαιναμε με τους νέους. Λοιπόν, οι νεότεροι δεν νομίζω ότι... Σε αυτό το πλαίσιο είχαμε συνυπάρξει και είχαμε συμβιώσει πολύ καλά. Τώρα όμως που είμαστε πολίτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης όλοι... Πολίτες του κόσμου είμαστε. Πολίτες του κόσμου, αλλά είμαστε συμπολίτες με τους Γερμανούς. Ακριβώς. Η Γερμανία, όταν αν ακούσετε και την Φράου Μέρκελ στις διάφορες ομιλίες της, λέει «Mitbürger», οι συμπολίτες μας. Ναι. Οι συμπολίτες μας και για τις γερμανικές αποζημιώσεις, τι θα κάνετε στο Ευρωκοινοβούλιο? Αυτό είναι ένα θέμα. Είναι ένα άλλο θέμα. Ναι. Βεβαίως τις έχουμε διεκδικήσει. Γιατί και ο ΣΥΡΙΖΑ έβγαλε υποψήφιο τον κύριο Γλέζο με την προοπτική ότι εκείνος θα πάει εκεί και θα ασχοληθεί μόνο με αυτό το θέμα. Και ότι δεν έχει υποθεί τίποτα μέχρι τώρα. Πείτε μας τη δική σας άποψη. Η δική μου άποψη πάλι έρχεται να αναδείξει την ολιγορία και την καθυστέρηση και τόσα χρόνια οι ελληνικές κυβερνήσεις τι έκαναν δηλαδή. Γιατί έχουν περάσει τόσα χρόνια από που μας χρωστάνε. Εγώ δεν το είχα ξανακούσει μέχρι τώρα τελευταία που πραγματικά. Που το ανακοινήσαμε όλοι. Που πραγματικά τώρα που θυμηθήκαμε ότι μας χρωστάνε που τα έχουμε. Γιατί χρωστάμε. Ναι, γιατί χρωστάμε εμείς. Ναι. Γιατί χρωστάμε εμείς και κάποιοι το. Επίσης, τώρα το έβγαλα στην επιφάνεια, το έφερα στην επιφάνεια το θέμα. Είναι και κάποιοι, που και αυτό είναι στο πλαίσιο του τρόπου λειτουργίας των διαφόρων επιτροπών και φορέων, αλλά και γενικότερα των Ελλήνων, που μου λέγανε στα Χανιά ότι το 1950, εκεί, τη δεκαετία του 50, έχουν πάρει κάποιες αποζημιώσεις, αλλά δεν μίλησε ποτέ κανείς σε προσωπικό επίπεδο. Οι οικογένειες στα Χανιά, γιατί εμείς είχαμε πολλά θύματα στο Δεύτερο Παγκόσμιο, όπως όλη η Ελλάδα δηλαδή. Δεν είναι μόνο που είχαν χάσει συγγενείς τους, είτε στον Ντάχαου, τους έχουν δώσει χρήματα. Αυτά και δεν τα λένε. Όμως, δεν τα λένε. Εντάξει, πράγμα. Δεν χρειάζεται, γιατί το πήρανε ως οικογένεια, δεν ξέρω. Αλλά ιδιωτικά ως κράτος, γιατί αυτά οι αποζημιώσεις είναι από το δάνειο. Είναι άλλη περίπτωση. Ναι, ακριβώς. Δεν έχει καμία σχέση. Είναι άλλο το κατοχικό. Ναι, είναι άλλο το κατοχικό δάνειο. Δεν λέω ότι δεν μας χρωστάνε, βεβαίως και μας χρωστάνε, αλλά και εκείνοι έκαναν το παπί και εμείς το ίδιο. Α, ωραία. Τα δύο παπιά μαζί βγάλαμε ένα αρνητικό. Τώρα, τελειώνοντας, εγώ θα ήθελα να σας ευχηθώ καλή επιτυχία και θα ήθελα εσείς να στείλετε ένα μήνυμα, όχι μόνο στους ψηφοφόρους σας, αλλά γενικότερα στο πνεύμα της Ευρώπης που θα είμαστε, θέλω να πιστεύω. Τι έχετε να πείτε? Ποιο είναι το δικό σας μήνυμα που θέλετε? Εγώ θα ήθελα να πω στους Έλληνες πολίτες που θα ψηφίσουν για το Ευρωψηφοδέλτιο. Καταρχήν να πάνε να ψηφίσουν, για χαλαρά. Πρώτον να πάνε να ψηφίσουν. Είναι σοβαρές αυτές οι εκλογές? Είναι πολύ σοβαρές, είναι σημαντικές. Έχουν σταυρό και έτσι έχουν την ευθύνη για αυτούς που θα πάνε. Όποιος δεν πηγαίνει να ψηφίσει, αφήνει στον άλλον την επιλογή. Ακριβώς. Και μετά καπελώνεται την επιλογή. Όχι, και ίδιο συμφέρον ενδεχομένως ο διπλανός. Έχω πολλούς συναντήσει Έλληνες πολίτες που λένε «Εγώ δεν πάω να ψηφίσω» και αρχίζει την κριτική. Λέω «Στοπ, δεν χρειάζεται. Αφού δεν πας να ψηφίσεις, γιατί καταγγέλεις αυτό που ψήφισε ο άλλος? Ακριβώς, τι πας να ψηφίσεις, έχεις... η δύναμη είναι άποψη, αυτή, η δύναμη της ψήφου, να εκμεταλλευτούν τη δύναμη της ψήφου, να επεξεργαστούν σωστά όσο μπορούν, αν μπορούν να έχουν πρόσβαση στα χαρακτηριστικά των υποψηφίων, στις ικανότητες, στις γνώσεις. Και να καταλάβουν ότι έχουν την ευθύνη αποκλειστικά αυτή τη φορά ότι άλλαξε κάτι
Και αυτό είναι το μήνυμα. Επίσης, αν θέλουν να συνεχίσει η Ελλάδα να είναι Ευρώπη, να αρχίσουν να παραδειγματίζουν, να υπάρχει αυτή η σχέση με την Ευρώπη. Όχι στέλνουμε 21 πολίτες Έλληνες και γίνονται πολίτες της Ευρώπης και τελείωσε εκεί. Πρέπει όλοι να καταλάβουμε ότι οι Έλληνες είμαστε Ευρωπαίοι. Πολύ ωραία. Λοιπόν, 4% θα εκλεγείτε. Έτσι. Ναι. Άρα, μας είπατε, 4% να ξέρουν γλώσσες, να μην είναι επάγγελτοι, όλοι λίγο πολύ να κρίνουμε ότι δεν θα πάνε να βολευτούν στη Βουλή ή επειδή τέλειωσαν την καριέρα τους εδώ, το επόμενο βήμα είναι η Ευρωβουλή. Να μην πηγαίνουν εντός εισαγωγικών υπαροπλισμένοι. Υπαροπλισμένοι. Ενεργοί. Ή αποτυχημένοι εδώ που έκλεισαν από τη δουλειά τους, τελειώσαν και πάνε να βολευτούν είτε στην Ευρωβουλή, είτε στο Δήμο, είτε στην Περιφέρεια. Έτσι. Νέους ανθρώπους, πήραμε τα μηνύματα αυτά. Δεν σημαίνει και... νέους ανθρώπους να λέμε μόνο χρονολογικά. Όχι, όχι ηλικιακά. Σύμφωνα με την ταυτότητά τους, αλλά με το πόσο φρέσκες ιδέες έχουν και με το πόσο μπορούν αυτές, με αυτή τη μικρή τους προσπάθεια, να επιβάλλουν πράγματα. Πιστεύετε ότι θα σας βοηθήσει το γεγονός ότι μεγαλώσατε στη Γερμανία και έχετε δεσμούς με τη Γερμανία αφού μένει η οικογένειά σας εκεί? Σε επίπεδο ψήφου, ναι, γιατί είναι συμμαθήτρες, συμμαθητές, φίλοι, συγγενείς, κριτικοί. Στην Ευρωβουλή, στο έργο σας. Στο έργο μου, νομίζω ότι έχω κοινή ματιά, τουλάχιστον με τους Γερμανούς. Γιατί κάθε φορά που συζητάω με Γερμανούς πολίτες, καταλαβαίνω ακριβώς τι μου λένε. Είναι πραγματικά είναι να βλέπεις τα πράγματα από την ίδια οπτική γωνία. Η διερμηνία, δηλαδή η ερμηνεία γενικά. Δεν μιλάω μόνο σαν διερμηνεί. Σαν γλώσσα, λες εσύ. Ναι. Είναι πολύ σημαντικό να μπορείς να καταλαβαίνεις τι λέει ο άλλος από το βήμα της Ευρωβουλής και όχι τι σου λέει ο άλλος που παρεμπιπτόντως να μην είναι και ο καλύτερος διερμηνέας και να βάζεις υπογραφές σε πράγματα που καταστρέφουν τη χώρα σου. Τι σημαίνει για κάθε λαό η βαρύτητα των λέξεων και των πράξεων. Ακριβώς. Δεν μου λέτε, όταν γίνεται ένα. Δείτε πόση ώρα θα μπορούσαμε να κάτσουμε μαζί. Μου έρχονται στο μυαλό, όλο λέμε να τελειώσουμε, αλλά εδώ να τελειώσουμε. Όταν γίνεται ένα νομοθέτημα. Η ενημέρωσή σας πώς ακριβώς γίνεται, όπως γίνεται και στη δική μας τη Βουλή εδώ? Εγώ δεν έχω υπάρξει ευρωβουλευτής. Δεν έχετε ακούσει κάτι της, αλλά εγώ πιστεύω ότι θα πρέπει να είναι κάτι παρόμοιο. Κάτι παρεμφερές, υποθέτω. Κάτι παρεμφερές πρέπει να είναι. Ωστόσο, από την εμπειρία που έχω από τους προηγούμενους ευρωβουλευτές που έχουμε στείλει, όποιος έχει κάποια εξειδίκευση και κάποια ειδική γνώση, την προωθεί αυτά είτε με προτάσεις στο Ευρωκοινοβούλιο, και διεκδικεί. Και αυτό είναι πολύ όχι καλό. Όχι δηλαδή να ακούνε ή να στείλετε εσείς μια πρότασή σας, έτσι, μια ιδέα σας και να την απαξιώσουν. Όχι, δεν έχω τέτοια εικόνα. Δεν νομίζω. Όχι. Τώρα το αν θα την εφαρμόσουν... Λόγω του ότι είμαστε μια μπουκίτσα μέσα στο μεγάλο φαγοπότη που λένε. Είναι πολύ μικρή. Είμαστε πολύ μικροί και επειδή έχουμε πολύ σοβαρά και μεγάλα προβλήματα εδώ και επειδή αυτά τα προβλήματα δεν τα βλέπω στο πολύ, πολύ γρήγορα να σταματάνε έτσι, και να βελτιώνεται η κατάσταση στην χώρα. Οι Έλληνες ευρωβουλευτές να διατηρήσουν, να δημιουργήσουν, όχι να διατηρήσουν, γιατί μέχρι τώρα δεν υπάρχει μια αμφίδρομη σχέση με τους φορείς εδώ, με την τοπική αυτοδιοίκηση. Με τους, δηλαδή να μην πηγαίνετε και να χάνεστε. Όταν γυρίζετε, να ενημερώνετε τον κόσμο που ζητήσατε την ψήφο. Δηλαδή, αυτό θα ήθελα πολύ να πάτε στα Χανιά και να πείτε στον κόσμο ότι ξέρετε εγώ. Έκανα τον απολογισμό σας. Δηλαδή, είμαι 4 μήνες και έχω κάνει αυτό και αυτό και αυτό για εσάς. Το έχουν κάνει προηγούμενοι ευρωβουλευτές και ο Σταύρος Αρναουτάκης, ο δικός μας περιφερειάρχης, όταν ήταν ευρωβουλευτής. Ναι, εγώ δεν τους είδα να το κάνουν, τέλος πάντων. Αυτό, ναι, εδώ υπάρχει το παράδειγμα. Πήγε η Επίτροπος, η κυρία Δαμανάκη, ποτέ δεν μάθαμε τι στο λύκο κάνει αυτή η Επίτροπος εκεί. Είναι δεν το καταλάβαμε. Για την Αλία. Ναι, ωραία. Δεν ήρθε ποτέ να πει, να πάει εκεί που έχουν πραγματική αλληλεία να εξηγήσει στους ανθρώπους που ασχολούνται με αυτό, τι έχει κάνει, τι δεν έχει κάνει. Ξέρετε, για τη χώρα της. Ξέρετε, κυρία Καφάνης, το ότι είναι Έλληνες επίτροποι σε κάποιο τομέα, δεν σημαίνει δυστυχώς ότι θα έχει και μια προνομιακή μεταχείριση η Ελλάδα. Όχι, να ενημερώνει όμως αλλά τον κόσμο. Να ενημερώνει βεβαίως οφείλει. Όποτε έρθε, ποτέ δεν μάθαμε. Μίλαγε γενικά για την πολιτική. Καμία σχέση με το... Έβαζε και την ουρίτσα της και έλεγε διάφορα περί δραχμής, περί τι διάθεση έχει ο ευρώ κλπ. Και τι βούληση έχει να δώσει μια ψυχολογική υποστήριξη σε ένα λαό που δοκιμάζεται. Αυτό. Δηλαδή να είσαι στην Ευρώπη, να έχεις γίνει επίτροπος επειδή ένας κόσμος σε ψήφισε, σε βοήθησε. Αν και ήταν φυτευτή και αυτή η επίτροπος, φυτευτή είναι, δεν ψήφισε. Εν πάση περιπτώσει, εκείνη η φύτευση έδωσε τις εξετάσεις. Γι' αυτό λέμε τώρα. Πάμε στους καινούργιους. Όχι, τη φέρνουμε παράδειγμα εκείνη για να μην γίνουν τα λάθη που γίνανε στο παρελθόν. Θα πρέπει να μην γίνουν τώρα. Σχέση. Πιστεύω ότι πρέπει εσείς να ενημερώνετε τον κόσμο σας. Αυτούς που σας δώσουν την ψήφο. Και σήμερα έχει μεγαλύτερη αξία γιατί θα είστε με σταυρό.
Ακριβώς. Σημαίνει ότι και εσείς είστε χρεωμένοι προς τον κόσμο και ο κόσμος χρεώνεται την υποψηφιότητά σας και την εκλογή. Και είναι υπεύθυνος για την εκλογή των 21. Έτσι, ένα 4% επιλέγεται. Ήταν η κυρία Ευαγγελία Κουρουπάκη, υποψήφια ευρωβουλευτής με την Ελιά. Να σας ευχηθούμε καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία. Και ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας. Να είστε καλά. Και εμείς θα είμαστε αύριο μαζί. Λίτσα Θεοφάνους, Ανέστη Κόνιαλη στην τεχνική μας υποστήριξη. Καλό μεσημέρι σε όλες και σε όλους. Να είστε καλά.